συμφωνώ στο νούμερο σου, ξέρεις. Έχω λίγο δουλειές προς τα πρώτη γι' αυτό. Να τον λύσω. Α, Ναι, ναι. Θες και να τον λύσεις ό,τι θες, οι γάτες είναι κλειστές. εκεί δεν είναι τίποτα. Τίποτα, όχι, πουθενά. Θα βάζεις. Πήγαινε Τον λύνω, Μην τον λύνεις γιατί θα φύγει πίσω. Οπότε Α, κατευθείαν. και να κλείσουμε την πόρτα, Μετά. Έλα, φίξω. Πήγαινε προς τα εκεί. Να δείτε τις κουδιές λίγο. Είναι προς τα εκεί εσύ. Θα λύσω τώρα.